Και γεια σας παιδιά, Λουκουμάς εδώ. Σήμερα θα παίξουμε το Shrimp Game, δηλαδή Squid Game αλλά στο Roblox. Και θα πρέπει να νικήσουμε όλα τα παιχνίδια για να τελειώσει το βίντεο. Άμα δεν τα νικήσω θα πρέπει να μείνω στο Roblox μέχρι να νικήσω όλα. So, πάμε στο παιχνίδι να μπούμε μέσα. Και όπως ξέρω, το πρώτο παιχνίδι είναι πράσινο φωτάκι, κόκκινο φωτάκι. So, τα λέμε μόλις πάω εκεί. Bye. Ok παιδιά, μας έκανε teleport στο main game. Τώρα θα παίξουμε το κόκκινο φωτάκι, πράσινο φωτάκι σε 10 δευτερόλεπτα. Ok, let's go. Okay. Ένα δευτερόλεπτο. Let's go. Παιδιά, γιατί δεν μπαίνουμε? Ok, μπαίνουμε τώρα παιδιά στο πράσινο φωτάκι, κόκκινο φωτάκι. Ότο. Ok παιδιά, δεν το περίμενα αυτό. Ok. Ok, νομίζω μπαίνουμε στο παιχνίδι. Ναι. Αυτό είναι το πράσινο φωτάκι, κόκκινο φωτάκι παιδιά. Ελπίζω να νικήσω. Και όπως είπα, άμα νικήσω όλα τα παιχνίδια τελειώνει το βίντεο. Και όπως ξέρω υπάρχουν πάρα πολλά παιχνίδια. Ok, green light. Ok. Guys, τα πηγαίνω πολύ καλά. Nice. What? Παιδιά, what? Παιδιά, δεν κουνήθηκα. Ok. Πάμε ξανά. Ok παιδιά, ήρθα πίσω στο κόκκινο φωτάκι, πράσινο φωτάκι. Αυτή η φορά θα κερδίσω. Και ελπίζω να μην με σκαμάρουν όπως την προηγούμενη φορά. Ok. Let's go. Για άλλο λίγο να κουνηθώ, το είδατε? Παιδιά, τα κατάφερα, let's go! Easy! Δεύτερη και τριχερή φορά. Παιδιά, ποιος με έσπασε? Οκ, τα καταφέραμε. Και τώρα θα πάμε στα μπισκότα. Το παιχνίδι με τα μπισκότα. Δεν ξέρω πώς λέγεται, αλλά εγώ θα το λέω μπισκότα. Οκ, so πάμε σε αυτό το παιχνίδι. Τα λέμε εκεί. Ok παιδιά, είμαστε στο δεύτερο παιχνίδι. Και είναι... Ναι παιδιά, είναι τα μπισκότα. Θα πάρω αυτό. Παιδιά μου έτυχε η ομπρέλα.
Να. Όμως θα την κάνω και θα περάσω στο επόμενο στάδιο. ASMR triggers that can scratch your brain, removing sounds from your brain. Οπα ρε, η ομπρέλα ήταν εύκολη μπρο. Nice. Περάσαμε παιδιά. Easy peasy lemon squeezy. Και μπορούμε να φάμε το μπισκότο. Όχι. Τα λέμε στο επόμενο παιχνίδι για άλλη μια φορά. Οκ παιδιά, ξεκινά το τρίτο παιχνίδι. Που είναι κάτι... Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Παιδιά, τι είναι αυτό το παιχνίδι? Αυτό είναι. Go. Οκ, παιδιά. Τι είναι το πρώτο? Έλα. Όχι ρε. Τόση δύναμη? Yes sir. Πάμε στο δεύτερο παιχνίδι. Οκ. First try. Go. Yo, first try. Οκ, τι είναι αυτό? Nice. Οκ. Yes. Όχι. Τι? What? Όχι, ρε φίλε, τι κάνω ρε? Τι? Παιδιά, λαγκάρω πάρα πολύ. Οκ. Nice. Όχι. Παιδιά, νομίζω ότι δεν το έχω. Παιδιά. Έλα. Nice. Yes, παιδιά. Τέταρτο παιχνίδι αυτού του παιχνιδιού. Τι είναι αυτό? Έλα. Γύρνα. Παιδιά, νομίζω το κερδίσα first try. Let's go. Πέμπτο παιχνίδι. 1 λεπτό έμεινε για να κερδίσω. Τι είναι αυτό? Keycaps. Οκ. Έχουμε ποδόσφαιρο στο Squid Game. Παιδιά, το κέρδισα. Let's go. Let's go. Παιδιά, νίκησα 3 παιχνίδια και πάμε στο τέταρτο να δούμε τι θα γίνει. Παιδιά, το χρηματικό ποσό αυξήθηκε και ας ελπίσουμε ότι θα κερδίσουμε όλα τα παιχνίδια. Οκ. Ξεκινάει το τέταρτο παιχνίδι που νομίζω ότι είναι αυτό το καρουζέλ. Τι είναι? Κάτι σαν καρουζέλ. Yeah. Παιδιά, ελπίζω να νικήσω αυτό. Επειδή ξανέπαιξα και έχασα. Οκ, παιδιά. Νομίζω το έχω. Οκ, παιδιά, come on. Παιδιά, νομίζω το έκανα. Let's go.
Έλα ρε φίλε. Παιδιά, νομίζω κέρδισα. Come on. 3, 2, 1. Ναι ρε φίλε. Ναι ρε φίλε. Α. Ναι ρε φίλε. Όχι άλλο γύρο μπρο. Όχι άλλο γύρο. What Εκεί. Go. Έλα. Yes. Guys. Ω. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Πείτε μου ότι το κέρδισα. Όχι και παιδιά, έχει και τρίτο γύρο. Όχι. No. Ναι ρε φίλε. Παιδιά, το νικήσαμε και αυτό. Έλα. Παίζει δραματική μουσική και... Έλα. Ναι. Σου. Παιδιά, το κερδίσαμε. Και μείναμε 5 παίχτες, let's go. Αλλά αυτός πώς βρέθηκε εδώ, παιδιά? Νομίζω έκανε revive. Τέλος πάντων, παιδιά, μείναμε 5 παίχτες και το επόμενο παιχνίδι θα είναι... Παιδιά, ελπίζω να μην είναι αυτό με τα ρόπαλα που τμήνουν τα φώτα. Είναι η γυάλινη γέφυρα, μπρο. Nice. Παιδιά. Πάρε. Παιδιά, νομίζω είναι αυτό. Παιδιά, να το ρισκάρω. Λέτε. 3. Οκ. Θα ρισκάρω, παιδιά. 3, 2, 1. Wow. Let's go. Άντε ρε, παιδιά. Παιδιά, τι κάνουν ρε? Παιδιά, το νικήσαμε. Let's go. Παιδιά, τους έσωσα, μπρο. Παιδιά, αυτός εκεί πάνω δεν ξέρω γιατί δεν μπήκε μες στα παιχνίδια, μπρο. Αλλά let's go, μπρο. Οκ, δεν ξέρω, είναι το έκτο παιχνίδι, αν δεν κάνω λάθος. Και πάμε, μπρο.
Τι είναι αυτό? Ω, το σχοινί. Όχι, όχι, όχι. Όχι, όχι, όχι. Φίλε. Παιδιά, πρέπει να νικήσουμε αυτό. Όχι ρε, γιατί πηγαίνει τόσο γρήγορα? Παιδιά, πηγαίνει πολύ γρήγορα. Όχι, όχι, όχι. Ρο. Ναι ρε φίλε. Παιδιά, γιατί χάσαμε? Δεν πέσαμε. Όχι, δεν θέλω revive. Οκ, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Δεν μπόρεσα να κερδίσω όλα αυτά τα παιχνίδια. Και δεν μπορώ να κερδίσω επειδή παίρνει πάρα πολύ ώρα. So, yeah. Bye παιδιά, μπορεί να τα κερδίσω σε άλλο βίντεο. Και ναι, bye. Well, I guess I won the Squid Game. If you don't subscribe, I will send 10 billion spiders under to bed to attack you at night while you sleep. So subscribe now and like. Do it now.